Θα δείξουμε τον ενεργό κύκλο αναπνοών, που είναι μια τεχνική μπροχικού καθαρισμού, η οποία συνδυάζει διαφραγματική αναπνοή, θωρακικές εκπτύξεις και βεβαιασμένη εκπνοή. Πάντα τοποθετούμε τον ασθενή μας στη θέση που θέλουμε να παροχετεύσουμε. Άρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, βάζοντας εδώ το μοντέλο μας σε ημιήπια θέση με μια ανύψωση 35 εκατοστά, παροχετεύουμε τον κάτω κλάδο γλωσσίδες. Οι χειρισμοί ακολουθούν μια διαδικασία έτσι ώστε κάθε φορά να παρεμβάλλουμε τη διαφραγματική αναπνοή ανάμεσα στις θωρακικές εκπτύξεις για να βελτιώνεται ο πνευμονικός αερισμός. Έτοιμος, Αριστίδη? Ωραία. Παίρνεις ήρεμα αέρα. Βγάζεις αέρα. Αρχίζουμε λοιπόν με 1-2 διαφραγματικές αναπνοές, έτσι ώστε να βελτιώνεται ο πνευμονικός αερισμός και των βάσων. Μετά ζητάμε να πάρει μια βαθιά εισπνοή. Πάρε βαθιά εισπνοή μες στα χέρια μου. Εγώ ασκώ ελαφρά αντίσταση. Κρατάμε την εισπνοή και βγάζουμε αέρα. Επαναλαμβάνουμε, παίρνεις αέρα μέσα στα χέρια μου, κρατάς τον αέρα, θωρακική έκπτυξη με ένα κράτημα της αναπνοής και βγάλε αέρα. Και εγώ ασκώ πάλι μία αντίσταση και πίεση. Παίρνεις αέρα, ασκώ αντίσταση, πάρε αέρα κι άλλο κι άλλο κι άλλο, κρατάς, ασκώ πίεση. Άλλη μία φορά, παίρνει αέρα, ασκώ αντίσταση. Κρατάς και βγάλε αέρα, ασκώ πίεση. Η διάμετρη κάθε φορά μπορεί να είναι διαφορετική. Τώρα ασκώ την μπροστοπίστη. Παρεμβάλλουμε πάλι μία διαφραγματική αναπνοή. Παραλαμβάνουμε μια θωρακική έκπτυξη, πάρε αέρα και βγάλε αέρα. Και τώρα κάνουμε πλήξεις. Πάρε αέρα. Πάρε αέρα. Πλήξεις μπορούμε να κάνουμε και στο θωρακικό τείχομα άμεσα, χωρίς να παρεμβάλλεται το χέρι μας, εάν βρισκόμαστε στην επίστη επιφάνεια τώρα. Παρεμβάλλουμε πάλι με διαφραγματική αναπνοή. Ο στόχος είναι κάθε φορά να παρεμβάλλω τη διαφραγματική για να βελτιώσω, όπως είπα, τον πνευμονικό αερισμό. Θωρακικές εκπτύξεις κάνω για τη βελτίωση του αερισμού των ανώτερων πλευρών, αλλά και επίσης για να αποκολληθούν εκκρίσεις και να μπορέσουν να προωθηθούν προς την τραχεία. Πάμε, πάρε αέρα. Και βγάλε. Έτσι λοιπόν τώρα κάνοντας δόνηση, προωθώ τις εκκρίσεις, παρέα, που πριν είχαμε αποκολλήσει με τις πλήξεις μας. Παρέα. Επίσης, επαναλαμβάνω, διαφραγματική. Και τώρα στο επόμενο στάδιο θα ζητήσω βεβαιασμένη εκπνοή, χνοτίσματα δηλαδή, ή βήχα. Ωραία, πάρε αέρα και βγάζοντας αέρα δυνατά θα κάνουμε ένα χνότισμα κάνοντας χα. Ωραία, πάρε αέρα και βγάζεις αέρα κάνοντας ένα χνότισμα δυνατά. Άλλη μία. Και χνότισμα. Ωραία. Και κλείνουμε πάλι με διαφραγματική αναπνοή. Αυτά είναι όλα τα στάδια του ενεργού κύκλου αναπνοών που εφαρμόζουμε σε θέσεις παροχέτευσης. Μπορούμε όμως να εφαρμόσουμε ενεργό κύκλο αναπνοών χρησιμοποιώντας σπασμένες τις διαδικασίες της θωρακικής έκπτυξης που έδειξα πριν.
Δηλαδή, να κάνουμε διαφραγματική αναπνοή και θωρακική έκπληξη μόνο με πλήξεις. Να βάλουμε πάλι να δουλέψει το διάφραγμα και αμέσως μετά να ζητήσουμε βεβαιασμένη εκπνοή. Ή μπορούμε να βάλουμε να δουλέψει το διάφραγμα και την ώρα που κάνουμε θωρακικές εκπλήξεις να κάνουμε πλήξεις. Να βάλουμε πάλι να δουλέψει το διάφραγμα και μετά να ζητήσουμε βεβαιασμένη εκπνοή. Εξαρτάται από τους στόχους που βάζουμε κάθε φορά. Τα βήματα που είδατε είναι ο ολοκληρωμένος κύκλος του ενεργού κύκλου αναπνοών.